Παιδιά, πού βρισκόμαστε? Στον άλυμο. Ωραία, πάμε στον άλυμο. Πρώτη ερώτηση, πιο σημαντική. Έχουμε follow Dream Creek και είχαμε Underdogs. Πάμε να δούμε. Ναι, τρέμω, Λοιπόν, Νάτος, ωραία, για πάμε για Humble. Τσακάλης, πώς είναι ένα αγόρι μου? Ανδρέας. Ο Αντρέας είναι έξυπνος. Βλέπεις, έχει follow Dream Creek, έχει follow για Humble Underdogs. Έτοιμος. Έχεις και εσύ? Εγώ δεν έχω το πάρουμε, αλλά έχω, ναι. Εδώ τα λάνει και εσύ. Έχει εγώ το ίδιο. Πόνεσαι ρε. Καλά. Τα λάνια λογικά παιδιά δεν ξέρουν, δεν έχουν ιδέα. Λοιπόν, πόσο χρόνο στο αγόρι μου? 14. Ωραία. Τη μαμά την ακούς? Το μπαμπά τον ακούς? Ωραία. Αυτή εδώ, Αντρέα μου. Για σένα. Καλή μεριά. Εντάξει, αγόρι μου. Εσύ ακόμα γιατί δεν έχεις κάνει follow ρε μαλάκα, γιατί?